Φίλε, όταν το θέλω να το κάνω, θα το κάνω. Δεν έχω ενοχλήσει κανέναν, δεν πειράζω κανέναν. Έχω δώσει χρόνο σε ανθρώπους που δεν θα έπρεπε ούτε ένα λεπτό. Είναι μία πόρτα ενός σπιτιού. Κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Και είναι και θέμα κάποια πράγματα σεβασμού. Όταν χάνεται και ο σεβασμός, νομίζω δεν θα έπρεπε να είσαι σε καμία σχέση. Mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast εδώ στο Between Us, όπου σήμερα καλεσμένη είναι η αγαπημένη μου Βασιλική Καρκατσιόνη. Γεια! Βασιλική μου, πες μου, πώς είσαι? Έχω καιρό να σε δω νομίζω, έχω να σε δω από τον Νοέμβριο. 2,5 μήνες. Έλα, περάσε 2,5 μήνες. 2,5 κοντά 3 μήνες έχουν περάσει. Για πες, πώς θα περνάς? Ήρεμα. Ήρεμα. Ξεκουράζεσαι? Ναι, είναι η πρώτη φορά που δεν δουλεύω χειμώνα και νομίζω ότι χρειαζόμουν μια ξεκούραση. Αυτό είναι το καλύτερο, νομίζω ζηλεύω λίγο. Πώς περνάς? Θέλω να Θες να δουλέψεις? χειμώνα, ναι, αφού δεν μπορώ να κάθομαι. Νομίζω ότι δεν μ' αρέσει να κάθομαι. Ξέρετε, νομίζω ότι το ιδανικό είναι ένα μήνα, αν κάτσεις, μετά από μια σκληρή σεζόν, Ναι, είναι το ιδανικότερο. Ένα μήνα, νομίζω, ξεκουράζεσαι, παίρνεις δυνάμεις, μπορείς να πας στο ταξίδι σου ή οτιδήποτε θέλεις και Ναι. μετά ούτε εγώ θα μπορούσα να κάτσω τόσο καιρό. Νομίζω μετά βαριέσαι. Και είμαστε και πλέον και σε μια ηλικία που τώρα να κάθεσαι τώρα 3-4 μήνες το χρόνο, δεν είναι και Ισχύει, πολύ ισχύει. λογικό. Δηλαδή, τώρα πώς περνάς τον ελεύθερο σου χρόνο? Να σου πω την αλήθεια, ασχολούμαι πάρα πολύ με το σπίτι. Δουλειές σπιτιού, Ναι, καθαριότητα. το απολαμβάνω. Τώρα έχω μπει, ξέρεις, και σε μια διαδικασία διαβάσματος, οπότε διαβάζω ένα 3ωρο την ημέρα Α, τέλεια. Διάβασμα γιατί? για τη δουλειά. Δουλειά. Για μια άλλη θέση, ίσως και. Κάτι που περίμενες καιρό να βρω. Ναι, κάτι που περίμενα χρόνια. Και πώς αισθάνεσαι? Έχεις άγχος? Δικαίωση. Δικαίωση. Και προσπαθώ, γιατί η αλήθεια έχω άγχος. Πολύ. Λογικό. Γιατί είναι ένα καινούριο κεφάλαιο, οπότε κάθομαι, διαβάζω, να είμαι λίγο προετοιμασμένη και περιμένω. Ξέρεις, είναι αυτή η αγωνία που περιμένεις να διαβάσεις. Νομίζω ότι φτάνει προς το τέλος αυτή η αγωνία. Ναι, σιγά σιγά μέχρι τέλος του μήνα νομίζω θα ξέρουμε. Επιτέλους θα εμφανιστεί σε αυτό το απρόσμενο που περίμενες. Είναι κάτι το οποίο το κυνηγούσες? Ναι. Είναι κάτι το οποίο ξεκίνησες από την πρώτη στιγμή γι' αυτό? Θα σου πω. Την πρώτη χρονιά που ήρθα στη δουλειά, δεν κατάλαβα τι ακριβώς ήταν αυτή η δουλειά. Νομίζω όλοι μας. Όταν πρώτο ήρθα, μου το είχε πει και ο τότε διευθυντής, ότι με φοβόταν λίγο γιατί ήμουνα σε μια μεταβατική φάση στη ζωή μου και δεν είχα το μυαλό μου συνήθως στη δουλειά, είχα σε άλλα πράγματα. Μετά από 3 μήνες δουλειάς, λέω αυτό θέλω να κάνω. Έλα, μετά από 3 μήνες. Ναι, μετά από 3 μήνες κατάλαβα αυτό θέλω να κάνω. Μου άρεσε. Να ξέρετε, φοβάμαι πάρα πολύ τα αεροπλάνα. Πάρα πολύ. Είναι αστείο. Εντάξει, γιατί. Αν σκεφτείς ότι έχεις απόσταση 5-10 μέτρων και δεν είσαι απλά δεν Ναι, ταξιδεύεις, είναι πολύ, πολύ διαφορετικό. Φοβάμαι πάρα πολύ τα αεροπλάνα στο ταξίδι σε απίστευτο βαθμό. Και σε όποιον το λέω μου λέει καλά, δουλεύεις στο αεροδρόμιο, στο αεροπλάνο και φοβάσαι. Εγώ τα ATR, το έχω πει πολλές φορές στο κολλητού, σε γυναίκα μου, όταν μπαίνω σε ATR, άπνοια να έχει, με πιάνει, ξέρω, είναι το μέγεθος του αεροπλάνου. Ναι, σε πιάνει. Αλλά εμένα το βγαίνει Airbus εμένα με ηρεμεί. Ναι. Οπότε κατάλαβα ότι θέλω να κάνω αυτό, αλλά δεν ήξερα μέχρι τότε ότι μπορώ να πάω ένα σκαλί παραπέρα. Μ' αρέσει έχω φιλοδοξία. Έχω φιλοδοξίες για τα πάντα. Μα αυτό είναι το σημαντικότερο. Επειδή άργησα να κοιτάξω λίγο τον εαυτό μου ως προς το επαγγελματικό κομμάτι, ήθελα να δώσω μια ευκαιρία στον εαυτό μου, ότι μπορείς να το κάνεις. Και πάλεψα αρκετά χρόνια, θα έλεγα, με αδικίες, χωρίς να προσβάλλω τους υπόλοιπους που ήτανε. Και νομίζω ότι μετά από κάποια χρόνια κατάφεραν να δουν λίγο την αξία, όχι μόνο τη δικιά μου, του κάθε ανθρώπου. Γιατί λίγο κάπου χάνεται. Σίγουρα. Πώς αντιμετωπίζεις μια αδικία? Πώς το αντιμετώπισες? Ενώ ξέρεις ότι έχεις αδικηθεί.
Άσχημα, άσχημα, άσχημα. Ξέρεις τι, είναι να πηγαίνεις σπίτι σου και να είσαι στην ίδια θέση, ενώ το έλεγες ότι θέλεις αυτή τη θέση και έλεγα από μέσα μου, ξέρεις κάτι Βασιλική, δώσε παραπάνω, δώσε παραπάνω. Ερχόμουν στη δουλειά και πολλές φορές που μπορεί να μην το ξέρει κανένας και πήγαινα σπίτι μου μετά και με πιάναν τα κλάματα ότι γιατί και τι δεν βλέπουνε σε μένα. Τι είναι αυτό. Να πούμε κιόλας βέβαια ότι όταν δουλεύεις σε μια μεγάλη εταιρεία δεν είναι πάντα εξωχωρητικά τα πράγματα. Σίγουρα. Δουλεύεις με πάρα πολλούς ανθρώπους που όλοι θα έχουν να πούν για τον άλλον οτιδήποτε. Υπάρχει ανθρωποφαγία. Πάρα πολύ. Και να ήθελα να στηρίξω κάποιον, σκεφτόμουν μετά γιατί είμαι έτσι σαν άνθρωπος και το ξέρεις κιόλας ότι έχω μπει πολλές φορές μπροστά και μου λέγανε ότι ξέρεις κάτι, μην ασχολείσαι γιατί ο άλλος δεν θα νοιαστεί για σένα. Και όντως, κανένας δεν νοιάστηκε για μένα, για το πώς αισθάνθηκα. Αν κάποιος τσακωνόμαστε στη δουλειά, γιατί είναι η φύση της δουλειάς μας αυτή. Υπάρχει ένταση, Νομίζω ότι όταν πίεση. υπάρχει κάπου πολύ ζόρι, όταν υπάρχει πολλή πίεση, εμένα αυτή η προσωπική μου άποψη ότι εμφανίζει το χαρακτήρα σου. Όταν κάποιος, ας πούμε, δεν το γουστάρει, Ναι. όταν έρθει η πίεση, θα Ναι. αποδώσει διαφορετικά από κάποιον ο οποίος γι' αυτό είναι. Όπως είπες πολύ σωστά στην αρχή, ότι στο τρίμηνο μου άρεσε πάρα πολύ. Εμένα σκέψου στα 2 χρόνια κατάλαβα αν θέλω ή όχι να μείνω σε αυτή τη δουλειά. Που είναι μεγάλο ήθελα να χρονικό μείνω. διάστημα. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω αλλάξει πολλές δουλειές. Δούλευα σε δικιά μας επιχείρηση για 7 χρόνια και κατευθείαν μετά αεροδρόμιο. Οπότε ας πούμε ότι είναι η δεύτερη μου στέγη, επαγγελματική στέγη που έχω αλλάξει. Δεν μ' αρέσει. Μ' αρέσει η σταθερότητα στη δουλειά. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που κάθε χρόνο πρέπει να ψάχνω, κάτι μου φταίει. Αλλά μήπως αυτό επηρεάζει ότι μπορεί αυτός να μην βρίσκει αυτό που θέλει. Και απλά λόγω για τα οικονομικά του, για να βγάλει τα προσαζήν, πρέπει κάτι να κάνει. Μπορεί να μην θέλει, μπορεί να μην ξέρει και τι θέλει, έτσι. Να μην ξέρει και τι θέλει. Στα 18 μου, που τελειώσαμε το Λύκειο και όλοι δώσαμε Πανελλήνιες, θεωρώ ότι το 60% δεν ξέρει τι ακριβώς θέλει να ακολουθήσει στη ζωή του. Ακριβώς. Τότε, το να το πω ευθέως, το να είσαι πισταδόρος δεν ήξερα καν ότι υπάρχει σαν επάγγελμα, έτσι. Δηλαδή, μην τρελαθούμε κιόλας. Μα είναι ένα επάγγελμα το οποίο αν πεις σε κάποιον Τι είναι, τι κάνεις, τι ευθύνες έχεις και τι ευθύνες Ναι. πραγματικά έχεις, θα σε κοιτάει σε φάση τι λέει τώρα αυτή. γιατί όποιος δεν το ξέρει έχει πραγματικά, παιδιά, τεράστια ευθύνη. Τα λάθη που μπορεί να έχουν γίνει, εγώ πηγαίνω μετά σπίτι μου και δεν κοιμάμαι, πραγματικά. Και τα βάζω και με τον εαυτό μου γιατί, ξέρεις, δεν θέλει κανείς να κάνει λάθη και όταν κάνω λάθος που δεν θέλω, δηλαδή πραγματικά κάνω τα πάντα για να μην γίνει, τα βάζω με τον εαυτό μου και όχι με τους άλλους. Ναι, συμφωνώ απόλυτα και εγώ έτσι είμαι. Έτσι είμαι γιατί αν δεν κάνεις μια αυτοκριτική στο Ναι. τέλος της ημέρας, πώς θα γίνεις καλύτερος. Αν νομίζεις ότι ζεις σε μια ουτοπία. Όχι, δεν είναι όλα ρώσινο φάκι. Και παιδιά, καμία δουλειά δεν είναι εύκολη. Ειδικά όταν έχεις να κάνεις με πάρα πολλούς ανθρώπους. Εμείς το καλοκαίρι έχουμε πόσα άτομα προσωπικό, 300? Εντάξει, διαχειρίζεσαι ένα μεγάλο έχεις αριθμό ατόμων. διαφορετικές προσωπικότητες και πρέπει να κρατάς μια ισορροπία. Τα πρώτα χρόνια μπορώ να σου πω, Αντώνη, και το ξέρεις καλά, ότι δεν μπορούσα να κρατήσω ισορροπία. Δεν μπορούσα να κρύψω την εμπάθειά μου για κάποιους ανθρώπους. Πλέον όμως, επειδή είπα ότι, ξέρεις κάτι, ας πούμε, πρέπει να πάρεις αυτό το, ας το πούμε, μίνι προαγωγή, θα το πούμε. Πρέπει να κλείσεις το στόμα σου και να πεις, ξέρεις κάτι, είναι 8 ώρες από τη ζωή μου. 8-10 ώρες, όσες είναι από τη ζωή μου. Δεν είναι όλη μου η ζωή. Σίγουρα δεν μπορεί να βάλεις μια δουλειά πάνω από την προσωπική σου ζωή, παύλα υγεία. Ειδικά από την υγεία, γιατί έχω περάσει αρκετά το τελευταίο διάστημα. Μπορώ να σου πω ότι όχι, ειδικά από την υγεία. Αλλά
από τη σχέση σου, από όλα αυτά, μπορώ να σου πω ότι εγώ δεν είμαι σε φάση που θέλω να δώσω βάση περισσότερο στην προσωπική μου ζωή και το ξέρει και ο σύντροφός μου ότι θέλω να κάνω καριέρα. Όσο αστείο και να ακούγεται για κάποιους, δεν θέλω να μείνω στάσιμη. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θέλω να μείνω στάσιμη. Εννοείται αυτό. Και με στηρίζει, γιατί πάνω απ' όλα, αν δεν σε στηρίζει ο άνθρωπός σου και η οικογένειά σου, δεν έχει νόημα. Μα χάνεις ένα μεγάλο. Ναι, ναι. Αν δεν έχεις τη στήριξη κάποιων ατόμων που είναι από την αρχή, δεν σου λέω τον σύντροφο, αλλά από την οικογένειά σου που είναι από την αρχή της ζωής σου, μετά πού θα κινηθείς? Ναι, δεν Αν δεν σε γίνεται. στηρίξουν αυτά τα άτομα. Ναι, δεν γίνεται καθόλου. Και εμένα αυτή η δουλειά μου αρέσει. Δεν περίμενα ποτέ. Δηλαδή, αν μου έλεγε στα 18 μου ότι τώρα που κοντεύω 30, ότι θα κάνω αυτή τη δουλειά, θα σου έλεγα αποκλείεται. Ούτε καν, Ούτε καν. Έχεις στο μυαλό σου να κάνεις οικογένεια, επειδή μου είπες για την καριέρα. Και είμαστε σε μια ηλικία που σιγά σιγά, Ναι. καλώς ακούς, πάμε στις 30. Λιγοστεύω, δεν θα το παίξω τώρα. Ναι. Πρέπει να παντρευτείς τώρα, Παναγία μου, τι θα κάνεις. Όχι, όχι, όχι. Θα σου πω. Εάν δεν φτάσω εκεί που θέλω να φτάσω, δεν θα ήθελα ακόμα. Οκ. Και όσο, γιατί ζούμε στο 2026 και όλα λογοκρίνονται, δεν είμαι ακόμα έτοιμη, θα το πω, να δώσω περισσότερο σε ένα παιδί. Θέλω να είμαι απόλυτα έτοιμη να το κάνω αυτό το πράγμα. Και πιστεύω ότι για να φτάσω εκεί που θέλω κάποια χρόνια ακόμα. Να σου πω κάτι, δεν είμαστε όλοι γεννημένοι για γονείς. Συμφωνώ σε αυτό. Κάποιοι δεν θέλουν να κάνουν παιδιά. Κάποιοι θέλουν πάρα πολύ να κάνουν παιδιά. Δεν είμαι ούτε από τη μια μεριά, ούτε από την άλλη. Και δεν έχω αποκλείσει τίποτα στη ζωή μου. Πιστεύεις ότι αυτό φταίει το περιβάλλον το οποίο μεγαλώνουν, ή πιστεύεις ότι απλά είναι στο χαρακτήρα, δημιουργεί το χαρακτήρα σου, οι δυσκολίες ή τα θέλω σου αλλάζουν? Πώς κρίνουμε ένας άνθρωπος? Όλοι νομίζω γεννιόμαστε παιδιά, ωραία. Ναι. Προχωράμε στην παιδική μας ζωή, έρχεται η φοιτητική ή η εφηβική. Πώς κρίνουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε οικογένεια? Βλέπω, ας πούμε, σε συνανθρώπους μου που έχουν πάει 35-40. Και δεν έχουν κάνει. Όχι, δεν έχουν κάνει επειδή δεν μπορούν Ναι. βιολογικά, αλλά λόγω ότι τους φοβίζει. Είναι μεγάλη ευθύνη. Ναι, δεν αντιλέγω, αλλά δεν μπορείς, νομίζω, μια ζωή να είσαι. Δεν λέω τώρα Είναι μεγάλη ευθύνη, αλλά δεν νομίζω ότι έχει να να είσαι κάνει με έναν ότι φοβούνται την να είσαι με έναν ευθύνη. σύντροφο ασχέτο, τέλος. Δηλαδή πας 50-60 και είσαι απλά. Εντάξει, δεν Θα σου αντιλέγω. πω, Δεν θα κρίνω. υπάρχουν οικογένειες που είναι χωρίς το παιδί γιατί υπάρχει θέμα και κάποιοι δεν μπορούν να κάνουν παιδί. Εντάξει, ναι, Και δεν αυτό, αντιλέγω. και αυτό είναι οικογένεια. Υπάρχουν πλέον και υιοθεσίες. Ο κάθε Πολύ άνθρωπος σωστό. μπορεί να γίνει γονιός με οποιοδήποτε τρόπο πλέον. Απλά θεωρώ ότι το πώς το νιώθω εγώ, που βλέπω τα ανήψια μου, περνάνε 5-6 ώρες και λέω καλά ήτανε, δεν μπορώ. Είναι αυτό που λέμε ότι μέχρι ένα σημείο καλά είναι. Αν δεν είναι δικά σου. Ναι, ναι. Και καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι έτοιμος. Είναι και θέμα εγωισμού κιόλας. Εγωισμού Ότι γιατί? θα σου πω, να μην δώσεις το χρόνο σου σε κάτι άλλο εκτός από σένα. Είναι και έτσι. Δεν το βλέπω εγώ. Εγώ αυτή τη στιγμή θέλω να δώσω το βάρος στην επαγγελματική μου πορεία. Πιστεύεις δηλαδή ότι δεν έχεις δώσει τον χρόνο που χρειάζεται ο εαυτός σου? Ότι δεν έχεις. Πώς θα το πω? Ότι δεν έχεις δώσει τον απαραίτητο χρόνο να σε αναστραφείς με τον εαυτό σου? Ναι. Αυτό που οφείλεται, πιστεύεις? Δεν είχες τον χρόνο ή υπήρχαν συνέχεια κάτι το οποίο δεν μπορούσες? Ναι, έχω αφήσει τον εαυτό μου. Πραγματικά τον είχα αφήσει τον εαυτό μου. Ασχολιόμουν κυρίως με πράγματα στην οικογένειά μου. Τον είχα αφήσει τελείως και δεν είχα χρόνο για μένα τίποτα. Ούτε να σκεφτώ,
ούτε να κάνω πολλά πράγματα. Αυτό για ποιο λόγο? Υπήρχαν, Θα σου πω. υπήρχαν καταστάσεις που δεν μπορούσες να δεις τη Βασιλική. Όχι, δεν γινότανε. Θα σου πω. Το ήξερες ότι δούλευα σε δικιά μας επιχείρηση. Ναι. Από μόνο του είναι ένα μεγάλο βάρος όταν συναναστρέφεσαι με συγγενικό σου πρόσωπο μέσα στη δουλειά, όλα είναι πιο δύσκολα. Όλα. Υπάρχει μεγαλύτερη άνεση από το να βρεις τον άλλον, από το να φωνάξεις τον άλλον, όλα ήταν δύσκολα. Μετά ήταν και κάποια θέματα υγείας της οικογένειας, τα οποία έπρεπε να ήμουν εκεί. Okay. Όταν είπα όμως τέλος, ότι ξέρεις κάτι, μέχρι εδώ ήτανε, έπρεπε λίγο να κοιτάξω και τον εαυτό μου. Και αυτό έχει να κάνει κιόλας και με το σώμα του καθενός και με την ψυχική του υγεία, γιατί το έχουμε ζητήσει και το ξέρεις ότι δεν είμαι κατά στο να πηγαίνει ο άλλος σε ψυχολόγο ή ακόμα και αν έχει θέμα και σε ψυχίατρο. Ο περισσότερος κόσμος ακόμα, ενέτη 2026, το θεωρεί ταμπού. Έχεις κάνει ψυχοθεραπεία εσύ Ναι. προσωπικά? Αυτό σε βοήθησε? Ναι, κάθε φορά που... θα σου πω... Γιατί έχω ακούσει από και άλλα podcast και από άλλα ότι αυτό μου έκανε τρομερή εντύπωση, όταν κάνεις ψυχοθεραπεία μπορεί να σου εμφανίσει ένα πρόβλημα που να μην το ήξερες εσύ ότι υπάρχει. Ναι. Όλα μας τα προβλήματα, να ξέρεις, Αυτό είναι από την παιδική δεν ηλικία. είναι λίγο περίεργο? Να ξέρεις ότι εγώ σαν Αντώνης προχωράω στη ζωή μου, δεν ξέρω ότι έχω ένα πρόβλημα. Ναι. Κάνω ψυχοθεραπεία και αντιλαμβάνομαι ότι εμφανίζεται κάτι το οποίο μπορεί να με κρατούσε πίσω, χωρίς να το έχω σκεφτεί ποτέ μου. Ισχύει. Αυτό δεν σε βάζει σε άλλες σκέψεις όμως? Όχι. Το κάνεις για τον εαυτό σου. Το κάνεις για να ξέρεις καλύτερα τον εαυτό σου. Πρέπει να βάζεις όρια στον εαυτό σου. Πρέπει να βάζεις όρια στους άλλους. Εγώ δεν κάνω τώρα, αν με ρωτάς. Έκανα. Σε βοήθησε η εξέλιξη? Ναι, Ή απλά είδα ήταν εξέλιξη. μια στιγμή... Όχι, δεν ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Ήταν εξέλιξη. Και η αλήθεια είναι ότι καταλαβαίνεις κιόλας πότε θέλεις βοήθεια. Δεν είναι κακό να καταλαβαίνεις ότι η ψυχική σου υγεία θέλει βοήθεια. Είναι όπως λέμε πολύ σωστά, ότι όταν θες να φτιάξεις ένα σώμα, πας έναν προπονητή, ακολουθείς οδηγίες και αρχίζεις και επισκιάζεις. Νομίζω ότι αδιαφορούμε για την ψυχή μας, ότι και η ψυχή χρειάζεται αυτή την προπόνηση. Καταρχάς, εμένα πολλές φορές τα θέματα ψυχικής υγείας μου βγαίνουν στο σώμα μου. Είχα ψυχοσωματικά και το έβλεπα. Θυμάμαι όταν έδινα πανελλήνιες, που δεν τα πήγα καλά. Είχα φοβερό άγχος και κατάλαβα ότι έχω θέμα με το άγχος μου. Από τότε δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς να φοβάμαι πώς θα ξυπνήσω αύριο. Και όχι μόνο από τότε. Ό,τι θέματα τα περισσότερα που έχουμε όταν κάνεις ψυχανάλυση συνήθως έχει να κάνει με την παιδική σου ηλικία. Παιδικά χρόνια δηλαδή, αφού το φέρνεις, για πες μου, πώς είναι τα παιδικά σου χρόνια? Όχι και πολύ καλά. Όχι πολύ καλά? Όχι. Δεν ήταν πολύ καλά. Στην οικογένειά μου όλοι μου φερόντουσαν πολύ καλά. Ήμουν, ας πούμε, και λίγο η αδυναμία της οικογένειας. Οκ. Ναι. Πολύ καλό, γιατί? Οι γονείς μου χώρισαν, αλλά ήταν πολύ άσχημο το διαζύγιο. Εσύ τι ηλικία ήσουν? Ήμουνα δημοτικό. Δεν θυμάμαι ακριβώς τη ηλικία. Ήμουνα Τετάρτη, Άρα Πέμπτη. αντιλαμβανόσουν δηλαδή. Δεν Αντιλαμβανόμουν την κατάσταση. Να σου πω κάτι, καλά κάνανε. Και πλέον το έχουμε και λίγο ταμπού να χωρίζεις και καλά έχω παιδί, τι θα πει η γειτονιά, τι θα πει ο κόσμος. Τι φτάνει πιστεύεις ένα ζευγάρι στο διαζύγιο? Τι είναι αυτό που οδηγεί στο γάμο, κάνουν παιδιά και ξαφνικά μπορεί αυτό να μην ταιριάζει και να υπάρχει το διαζύγιο? Θα σου πω. Και όπως λες εσύ πολύ σωστά, μπορεί να χώρισαν και να είχαν αντιληφθεί, αλλά υπάρχουν οικογένειες που και προσωπικά και από φίλους, οι οποίοι δεν το διαχειρίζονται καλά. Ναι. Και αν δεν, όπως είπες, είναι ψυχοθεραπεία. Εδώ έρχομαι. Υπάρχουν παιδιά που είναι λίγο πιο τυχερά, που χωρίς ψυχοθεραπεία μπορούν να τα επεξέλθουν. Ναι. Και αγχώνομαι για τα παιδιά τα οποία δεν μπορούν να τα επεξέλθουν. Θα σου πω. Δεν ξέρω, δεν έχω μπει ποτέ σε γάμο. Αυτό που καταλαβαίνω είναι όμως ότι πρέπει να βάζεις λίγο νερό στο κρασί σου.
Πιστεύω ότι όλα λύνονται με τη συζήτηση. Ναι, και εγώ συμφωνώ. Είναι εγωισμός, αυτό που είπες. Ναι, είναι εγωισμός. Όλα λύνονται με τη Αν συζήτηση. έχεις εγωισμό, νομίζω ότι μπορεί να κάνεις ούτε σχέση με τον εαυτό σου. Ναι. Και ακόμα και σε μια σχέση που πλέον βλέπεις ότι χωρίζουν, τα ξαναβρίσκουν κάποιοι, όλα λύνονται με τη συζήτηση. Συμφωνώ. Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να μιλήσεις, εκτός και αν είναι κάτι πολύ κακό που δεν ξέρω. Δηλαδή δεν μπορώ Οκ. να καταλάβω. Γιατί όταν κλείνει μία πόρτα ενός σπιτιού, κανένας δεν ξέρει τι γίνεται. Εγώ. Και είναι και θέμα κάποια πράγματα σεβασμού. Όταν χάνεται και ο σεβασμός, νομίζω δεν θα έπρεπε να είσαι σε καμία σχέση. Εκεί τελειώνει, Ούτε ναι. φιλική, ούτε ερωτική. Ναι, συμφωνώ. Οπότε, παιδικά χρόνια έχουμε το διαζύγιο των γονιών σου Ναι. και μου είπες ότι ήταν το διαζύγιο την αφορμή που δεν ήταν τόσο καλά. Ή υπήρξαν και άλλα θεματάκια. Ναι, νομίζω ήταν το σημαντικότερο. Αυτό που με στιγμάτισε ήταν αυτό. Μετά φοιτητικά χρόνια. Δεν είχα. Γιατί γύρισα κατευθείαν στο νησί και έκατσα περίπου κάνα χρόνο στην Αθήνα για να δουλέψω στην επιχείρησή μας. Η επιχείρηση ήταν στην Αθήνα. Όχι, στην Κο. Στην πόλη. Η Αθήνα έχεις κάτσει ένα χρόνο για κάτι... Για να σπουδάσω, αλλά δεν πήγε καλά. θα σου πω, ήθελα να φύγω κατευθείαν. Ο άνθρωπος που είναι μεγαλωμένος σε νησί, σε επαρχία, πολύ δύσκολα μπορεί να ανταπεξέλθει στη ζωή της Αθήνας, Στους ρυθμούς και όλα αυτά. Στους ρυθμούς της, ήταν πολύ γρηγορυθμοί. Εντάξει, νομίζω έχει να κάνει με την περιοχή. Επειδή είναι μια μεγαλούπολη, αυτό που εγώ είχα αντιληφθεί, εγώ σπούδαζα Καλιθέα και έμενα κάτω Πατήσι με τον Ανδρέα. Ναι. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω, να σου περιγράψω πώς ήταν ο πρώτος μου μήνας στα κάτω Πατήσια. Αν μπορούσα να αυτοκτονήσω, το είχα κάνει. Ναι, εγώ έμενα στον Πειραιά. Και μετά έμενα κέντρο Αθήνα. Κέντρο. Εσύ ήσουν σκληροπονική, εσύ πήγες... Ναι, εγώ πήγαινα παντού, δηλαδή με τα πόδια που ήθελα, δεν είχα πρόβλημα. Αλλά κάτι μου λείπε. Ξέρεις εγώ που συνήθισα όταν άλλαξα περιοχή, πιστεύω. Ναι. Όταν, ας πούμε, εμένα η πεθερά μου, ας πούμε, είναι στην Πετρούπολη. Έπαιζα ποδόσφαιρο στην Κηφισιά. Εντάξει, τώρα αναφέρω περιοχές λίγο πιο κλασικές, αλλά είναι η παρέα. Εγώ εκεί κατέληγω. Αυτό λέω και στη γυναίκα μου. Τα κάτω Πατήσια, 4 χρόνια, τα λάτρεψα μετά, ήταν η παρέα. Αν με βάλεις μόνο μου, εννοείται ότι θα πω τώρα τι κάνω εδώ πέρα. Όχι ότι είμαι ρατσιστής, αλλά δεν ταιριάζουν, δεν έχω τα vibes που θέλω. Να σου πω κάτι, δεν είναι κακό κάτι να μην μας αρέσει. Πλέον φοβόμαστε να πούμε ότι δεν μ' αρέσει το ότι αυτό είναι κόκκινο, το ότι το ποτήρι είναι άσπρο. Ξέρεις, εγώ Περιστέρι αγαπώ γιατί μου αρέσουν κάγκουρες. Όχι, μπορεί να μην είμαι εγώ κάγκουρας, αλλά μου αρέσει αυτό το... Πήγαμε πρόσφατα για Χριστούγεννα, Περιστέρι, τα είχα όλα. Μαγαζιά για να αγοράσεις για φαγητό, για ένα περπάτημα, πολύ καλή οργάνωση από τον δήμαρχο εκεί πέρα. Ναι. Μετά Πετρούπολη που πηγαίναμε, γιατί ήταν εκεί το πατρικό της Ηλιάνας, δεν μπορώ να πω ότι δεν μπορώ. Τώρα αν με βάλεις για κέντρο... 10 μέρες δεν παθαίνεις κάτι. Αλλά αν με βάλεις κέντρο, έστω και μήνα. Αν με βάλεις κέντρο, ούτε εγώ θα τα αντέχα. Αλλά νομίζω ήταν η απόφαση μου. Δηλαδή, ένα πρωί σηκώθηκα και είπα τέλος. Φυλάκια, ναι, κατευθείαν. Άρα έρχεσαι εγώ, είσαι στην επιχείρηση των δικών σου και μετά είναι το αεροδρόμιο από επαγγελματικό. Ναι. Σχέσεις? Από η πρώτη σου σχέση? Ή δεν ήταν σχέση? Δεν ήταν σχέση. Πλέον έχουμε μάθει αυτό που λένε όλοι. Ελεύθερη σχέση. Και λες, τι είναι αυτό? Και αρχίζεις και μπαίνεις σε καινούργια μονοπάτια. Θα σου πω. 19-20. Εντάξει, σοβαρή όχι. Δεν ήσουν και πολύ μικρή, αλλά εντάξει. Okay. Σοβαρή όχι. Το ξεκινήματά σου. Δεν τρέπομαι να το πω. Μέχρι τα 25 με 26 τίποτα στη ζωή μου δεν ήταν σοβαρό στις σχέσεις μου. Γιατί εμείς το επιλέγουμε. Το τι θα έχουμε στη ζωή μας. Δεν ήταν σοβαρό, εννοείς ότι ήσουν σε σχέση... Δεν ήταν κάτι να κρατήσει και να πεις ότι αξίζει και να πεις ότι θα δώσεις χρόνο. Έχω δώσει χρόνο σε ανθρώπους που δεν θα έπρεπε ούτε ένα λεπτό. Εντάξει, είναι νομίζω ότι τα μαθήματα που παίρνεις. Ναι. Έτσι οριμάζεις. Ορίμασα γιατί πληγώθηκα και το λέω χωρίς ενδιασμούς. Πληγώθηκα. Πληγωνώσουν κάθε φορά? Όχι, δεν πληγωνώ. Ήταν μία και μοναδική και είπες... Ήταν η τελευταία φορά που είπα τέλος
Δεν θα όχι, δεν θα ξαναπληγωθώ έτσι, γιατί πάντα λίγο μικροπληγωνόμαστε σε μια σχέση κάτι να μας πει κάποιος. Αλλά είπα ότι εντάξει, πρέπει να δω λίγο και τον εαυτό μου, να μπω εγώ μπροστά. Έκρυβες δηλαδή πολλά red flags, τα οποία έβλεπες. Ναι. Αυτό όμως, ξέρεις τι μπορώ να καταλάβω. Όταν βλέπεις έναν άνθρωπο απέναντί σου Ναι, και πας για μια σχέση, δεν πας απλά να πεις ένα καφέ. ναι. Και αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι ότι στην αρχή φαίνονται. Όχι όλα. Προς Θεού, Όλα, προς Θεού. όχι. Όλα φαίνονται από την Εντάξει, αρχή. μπορεί όχι. Εντάξει, στην αρχή δεν μπορεί να πεις ένα καφέ και να καταλάβεις ότι ο άλλος είναι τζογαδόρος, για παράδειγμα. Ναι. Όταν είσαι αναστραφής, σιγά σιγά καταλαβαίνεις. Ή είναι αλκοολικός ή οτιδήποτε. Ή γυναικάς ή οτιδήποτε. Ναι. Σιγά σιγά, όσο βιώνεις μαζί του και συναστρέφεσαι, θα μαθαίνεις. Δεν μπορεί όλος να κρυφτεί. Νομίζω εθελοτυφλής. Εθελοτυφλής, Ναι. Μέχρι να το πάρεις απόφαση μέσα σου και οτιδήποτε είναι αυτό στη ζωή σου να το τελειώσεις. Γιατί το έχω παρατηρήσει και στην πρώτη μας σχέση αυτό γίνεται. Ναι, αυτό γινόταν. Μέχρι να ρημαχτείς τελείως, να φθαρθείς, δεν ναι. χωρίζεις που να σε σκοτώσει. Ναι, που να γυρίσει ο κόσμος δεν το κάνεις. Εγώ είπα, πραγματικά είναι είμαι της ανάνθρωπος. Είπα τέλος, οτιδήποτε αν έρθει και αν δεν έρθει δεν με απασχολεί καθόλου στη ζωή μου θα είναι σοβαρό. Και είναι η τελευταία μου σχέση που είμαστε 3 χρόνια μαζί. Με τα πάνω της, με τα κάτω της. Πολλές φορές πολλά κάτω της γιατί είναι κακό, αλλά δίνω πολύ σημασία στη δουλειά μου. Πιστεύεις αυτό όμως μπορεί να καταστρέψει πράγματα? Ναι. Μπορεί να περάσουν τα χρόνια, να πετύχεις τη δουλειά σου, αλλά να είναι λίγο αργά για κάποια άλλα πράγματα. Ναι, μπορεί, Γιατί αλλά δεν το ξέρω. Η ζωή περνάει και ξέρεις τι, εμένα το μόνο που με αγχώνει είναι οι αποφάσεις που θα πάρω. Ισχύει. Οι αποφάσεις που μου ήρθαν, οι ευκαιρίες που μου ήρθαν και εγώ μπορεί να μην ήμουν όριμος αρκετά ή μπορεί να είχα πολλά στο μυαλό μου. Αυτό εμένα είναι το μόνο που με αγχώνει για το αύριο. Γενικά δεν είμαι τόσο του μέλλον, γιατί δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Πραγματικά δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει, αλλά θα σου πω. Φοβάμαι για τις αποφάσεις που θα πάρω, αλλά λάθη κάνουμε. Και όταν παίρνουμε μια απόφαση πρέπει να την στηρίζουμε μέχρι το τέλος. Εντάξει, εννοείται αυτό. Οπότε μέχρι πού θες να φτάσεις? Δεν ξέρω. Θες να φτάσεις, αν μην υπάρχει ταβάνι τίποτα? Δεν έχω ταβάνι. Μπορεί αύριο, αν μπω στη θέση που θα μπω, να πω εδώ θέλω να πάω, δεν θέλω να πάω παρακάτω. Μπορεί να το πω. Ναι, ακριβώς. Μπορεί όμως να μην μου φτάνει. Αν θες να κάνεις καριέρα, νομίζω ότι δεν θα μου φτάσει. Και δεν είναι ότι πολλές φορές που σκεφτόμαστε θα φας τη θέση του αλουνού, θα κάνεις αυτό. Όχι. Κανένας, ποτέ σε καμία... Όχι κανένας, γιατί υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι, δεν θέλει να πάρει τη θέση κανενός. Εγώ προσωπικά δεν έχω σκοπό κάτι τέτοιο. Θέλω απλά να κάνω πράγματα για τον εαυτό μου. Μα δεν είναι κακό. Δεν τρως θέση. Αν εκεί που είσαι, η διοίκηση, το αφεντικό πες όπως θέλεις, πιστεύει ότι αξίζει καλύτερα και ο άλλος δεν το πιστεύουν πάντα. Γιατί σου είπα και στην αρχή ότι είμαστε μια μεγάλη εταιρεία και τα πράγματα δεν είναι αξιοκρατικά όσο πρέπει να είναι. Πού οφείλεται πιστεύεις? Δεν γνωρίζω. Ή βασικά... Πιστεύεις δηλαδή ότι υπάρχουν άτομα το οποίο αξίζουν παραπάνω, αλλά υπάρχει αυτό που είπαμε πριν, ότι θέλω τυφλή κάποιος, ή υπάρχουν κονέ? Ναι, καλά, εντάξει, αυτό είναι όχι μόνο στη δικιά μας εταιρεία. Ναι. Όχι μόνο στη δικιά μας εταιρεία. Σε πολλές εταιρείες οι οποίες διαχειρίζονται τέτοιες δουλειές δύσκολες, συναστρέφεσαι με πάρα πολλούς ανθρώπους. Πάντα θα υπάρχουν σε όλες τις δουλειές. Από το π.χ. το πιο μικρό mini market μέχρι τη μεγαλύτερη εταιρεία. Πάντα. Σίγουρα. Πιστεύεις όμως ότι αν είσαι καλή ή και το αξίζεις, ότι κάποια στιγμή, όσο και αν σε αδικήσουν, θα επιβιωθεί, θα πάρεις αυτό που θέλεις? Ναι. Μετά από 5 χρόνια, ναι. Εντάξει, 5 χρόνια. Δεν είναι λίγα, αλλά δεν είναι και πολλά. Το έχουμε ξανασυζητήσει. Ναι. Πιστεύω ότι τουλάχιστον εμένα μου έκανε καλό όταν είχα λυθεί την πρώτη φορά. Μου έκανε καλό γιατί είδα πράγματα έξω, τα οποία αν έμπαινα πολύ νωρίς μέσα, Ναι. ίσως να μην είχα αυτή την εμπειρία και αυτό τον. Αυτή την άποψη έχω και εγώ αυτή τη στιγμή. Έπρεπε να μείνω έξω. Έξω εννοώ στην πίστα, όσοι δεν γνωρίζετε. Έξω στα αεροπλάνα που λέμε. Ακριβώς. Έπρεπε. Γιατί
τώρα δεν υπάρχει κάτι που να μην, βέβαια, που να μην γνωρίζω, αλλά για όποιον δεν το γνωρίζει, οι αεροπορικές κάθε μέρα αλλάζουν τα πάντα. Ναι, εδώ πάμε Έτσι, νέα οπότε σεζόν και δεν υπάρχει κάτι που μαθαίνεις και τέλος, τελείωσες, έκατσες στην καρέκλα σου και λες «Αχ, τέλεια, τα άμαθα όλα». Κάθε μέρα, ακόμα και όλοι μας, από τον διευθυντή μέχρι και τον πιο τελευταίο άνθρωπο ιεραρχικά, μαθαίνει τα πάντα. Καινούργια πράγματα, καθημερινά, κάθε χρόνο, οι εταιρείες αλλάζουν και είναι αυτό. Αλλά μου σίγουρα. έκανε πάρα πολύ καλό, έπρεπε να μείνω, γιατί ήταν θέμα εμπειρίας. Μα αυτό που σου είχα πει και εγώ, ότι μην το βλέπει. Είναι εννοείται ότι πικραίνεσαι, γιατί εσύ Ναι, το ήθελες πάρα πολύ. Εγώ μπορεί να μην ήμουν στην ίδια θέση, αλλά επειδή είχα περάσει από αυτό το μονοπάτι ναι, και ήξερα ότι και φέτος να με βάλεις έξω, πάλι θα μάθω. Όπως λες πολύ σωστά. ναι. Και μέσα στο γραφείο και αλλού να πας, είναι αυτό ότι δεν Θεωρώ... μπορείς να υπολογίσεις ότι ξέρεις κάτι, Ναι, ένα ναι. βιβλίο, το διάβασες, περίληψη, πες μου. Ναι, θεωρώ ότι αν έμπαινα πριν από 3 χρόνια στη θέση που ήθελα, δεν θα πήγαινε καλά αυτό. Δεν θα είχα αποκτήσει την εμπειρία στο έξω το κομμάτι και να πω ότι ξέρεις κάτι, αφού μπορώ να αντιμετωπίσω και αυτή τη δυσκολία, νομίζω ότι μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Γιατί όποιος δεν το Ακριβώς. ξέρει, η δουλειά μας δεν είναι διακοσμητική. Είναι συνέχεια μια εγρήγορση που πρέπει να Ναι, έχεις. και θεωρώ ότι είναι από τις δουλειές που θα έπρεπε να πληρώνονται πολύ περισσότερο. Αυτό πιστεύω, νομίζω το πιστεύουν όλοι. Ναι, γιατί δεν έχει να κάνει άισε μόνο στον ήλιο. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι από τις 5 η ώρα το πρωί μέχρι τις 3 η ώρα τα ξημερώματα όχι, δουλεύουμε συνέχεια με την έννοια το ότι είναι αυτό. Υπάρχει καθυστέρηση. Είναι αυτό. Είναι η δουλειά σου. Πρέπει να το αποδεχτείς. Πιστεύεις όμως ότι φταίει ότι οι περισσότεροι δεν δουλεύουμε και σωστά και Ναι, αυτό σου χαράζει περισσότερο? θα σου πω. Δεν είναι μόνο οι καιρικές συνθήκες που είναι Όχι, όχι, για ένα όχι. παιδί έξω, όπως έχω βιώσει και εγώ, αν χτυπάει η κάμα, χτυπάει σαραντάρι και έχεις και Δεν το καύσιμο. αντέχεις. Δεν είναι. Αλλά νομίζω ότι φταίει κιόλας που παρατηρώ ότι δεν δουλεύουμε και σωστά. Μμμ. Δεν υπάρχει πλέον συνεργασία. Είναι κακό αυτό που θα πω αυτή τη στιγμή. Έρχονται 20 χρόνων παιδιά στη δουλειά και όχι μόνο στη δικιά μας δουλειά. Και φοβάσαι να τους πεις ότι έχουν κάνει λάθος γιατί αντιδρούνε με οποιοδήποτε τρόπο, γιατί σου λέει άμα θέλεις, άμα δεν θέλεις, μπορώ να φύγω. Εμείς, και θα πάρω για τον εαυτό μου, γιατί εγώ δεν σε έζησα όταν μπήκες στη δουλειά, με έζησες όμως εσύ, εμένα όταν μου φωνάζανε, γιατί έπρεπε να μου φωνάξουν, και ναι παιδιά, ναι κάποιες φορές πρέπει να μας φωνάζουνε, γιατί κάποιες δουλειές δεν είναι απλά πολύ χωρίς ευθύνη, η δικιά μας δουλειά έχει πάρα πολύ ευθύνη. Ακριβώς. Μου φώναξαν και 1 και 2 και 3 και 10. Και οκ, και έπρεπε να γίνει. Γιατί έκανα λάθη, γιατί έπρεπε να κάνω αυτό που. Δεν είναι αυτό που θέλουν εκείνοι. Είναι αυτό που θέλει η αεροπορική, να το πω και έτσι. Γιατί είναι αυτό. Καλός ή κακός υπάρχουν συμβόλαια. Καλώς ή κακώς υπάρχουν συμβόλαια. συμβόλαια, υπάρχουν κανόνες. Είναι αυτό. Τώρα το βλέπω από τον εαυτό μου που πέρασαν χρόνια και έπρεπε να έρθει κάποιος καινούριος στη δουλειά και όχι να δείξω εξ ολοκλήρου. Έπρεπε όμως να δείξω. Και Εμένα, η έλεγα. προσωπική μου γνώμη σε αυτό που λες είναι ότι αυτά τα παιδιά ποτέ δεν έχουν μάθει είτε από το σπίτι είτε από Ναι, από το σπίτι την νομίζω ξεκινάνε ιεραρχία. όλα. Ναι. Δεν έχουν μάθει ότι ξέρεις κάτι, δεν είσαι όσιο. Κάποια στιγμή θα σου έρθει αυτή η σφαλιάρα. Ναι. Αν υπάρχει ένα οικονομικό ευπρεπέστατο περιβάλλον πίσω τους και ίσως είναι άνετοι, ναι, Ναι. δεν θα κάτσω να το κρίνω. Αλλά δεν Ναι. έχουν μάθει την ιεραρχία ότι Όχι. μπαίνεις κάπου και δεν είσαι μόνος σου. Δεν είναι δικό σου μαγαζί. Όχι, σε Οπότε, καμία δουλειά και δεν μιλάμε μόνο για τη επηρεάζει όλο δικιά μας αυτό. δουλειά, έτσι. Ακριβώς. Γιατί εγώ βλέπω, και να σου πω ότι και τι δεν μ' αρέσει, η τεμπελιά. Με εκνευρίζει αφάνταστα. Άλλο να είσαι κουρασμένος και να πεις «Αχ, Βασιλική, δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου, κάνε το εσύ αυτό». Θα το κάνω. Όταν όμως καταλάβω ότι το κάνεις από θέμα τεμπελιάς, βαρεμάρας, εκεί είναι που εκνευρίζομαι. Εκεί που λέω θα πω «Ξέρεις κάτι ρε φίλε, όχι». Και ξέρεις ότι έχουν περάσει με τα χρόνια άτομα στη δουλειά τα οποία άξιζαν να Σίγουρα. συνεχίσουν. Απλά η πίεση της δουλειάς είναι τέτοια που δεν αντέχει όλος ο κόσμος. Αυτό εννοείται.
Βλέπω όμως έναν χαρακτήρα απέναντί μου, δυναμικό, που ξέρει τι θέλει Ναι. και ρωτάω εγώ τώρα ποιες είναι οι αδυναμίες αυτού του χαρακτήρα. Γιατί Αρκετές. πίσω από ένα τοίχο υπάρχει σίγουρα κάτι το οποίο Ναι, ναι. κρύβεται. Ε, Είμαι μερικές φορές αρκετά ευαίσθητη σε κάποια θέματα και νομίζω το έχεις παρατηρήσει Ναι, και ναι, εσύ. ναι, ναι. Δηλαδή, μπορεί να κλάψω μέσα στη δουλειά για πράγματα τα οποία θα πεις εσύ καλά. Τώρα αυτή μας δουλεύει. Είμαι αρκετά ευαίσθητη. Δεν θα δείξω τα συναισθήματά μου όλα εκείνη τη στιγμή. Κρατάω πολλά μέσα μου και νομίζω ότι είναι κακό αυτό που κάνω. Σίγουρα γιατί μαζεύεται και μπουχτίζεις και βγάζεις μετά Εγώ βγάζω ένα επιθετικό εαυτό. Και το έχεις δει, όχι επιθετικό να χτυπήσω κάποιον, όχι μην το... Ναι, λίγο. Λίγο επιθετικό, Έχεις ιδιαίτερο χαρακτήρα που Ναι. κάποιος ο οποίος δεν με έχει ξέρει. τον ίδιο χαρακτήρα με σένα και Ναι, δεν ναι. είναι, ας πούμε, πιο έτσι να σε Χαλαρός. καταλάβει, Ναι, έχετε πολύ εύκολα σε την παράθεση. ναι. Απλά το θέμα είναι αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου, είναι ότι ποτέ μην κρίνεις κάποιον, το έχω βιώσει πάρα πολλές φορές, ποτέ μην κρίνεις κάποιον αν δεν ξέρεις τι είναι αυτός ο κάποιος. Πολύ Ναι. εύκολα πλέον, εντάξει, είμαστε σε ένα περιβάλλον Ναι. 10 χρόνια και εσύ αυξάνουν τα χρόνια σου εκεί μέσα που ξέρεις πάνω κάτω τι είναι ο καθένας. Ναι, Αλλά αυτό που είναι στενάχωρο είναι ότι κρίνουμε πολύ εύκολα. ναι. Έχουμε την κακία μας πολύ εύκολα. Θα σου πω, εμένα... Λιγότερη δουλειά, πολύ κουτσομπολιό. Ναι, εμένα όταν μπήκα στη δουλειά, το πρώτο πράγμα που σχολίασαν και όχι επειδή μου το λέει, ξέρεις, θα μου πει ο διευθυντής μου, το άκουσες με τα αυτιά σου. Θα σου πω, δεν είμαι κανένας άνθρωπος ο οποίος δεν καταλαβαίνει και δεν ξέρει τι γίνεται απέναντί του. Εγώ όταν μπήκα στη δουλειά αυτή, όλοι κοιτούσαν τα κιλά μου. Έχεις φάει bullying, Ναι. άσχημο bullying ή Ναι. απλά λεκτικό. Το άσχημο bullying περισσότερες φορές έχει να κάνει με το λεκτικό. Δεν έχει να σου κάνει ο άλλος να σε χτυπήσει και αυτά. Όταν όμως σε γιουχάρει επειδή είσαι αυτό που είσαι, οκ, μη με κοιτάς ρε φίλε, να σου το πω και έτσι. Και δεν είναι ότι το εισέπραξα μόνο στη δουλειά αυτή. Εμένα τα χειρότερα μου χρόνια ήταν στο Λύκειο. Κατάλαβα. Είναι που όταν είσαι ανηλικός δεν φιλτράρεις ακριβώς αυτά που λες. Ναι, για τους συμμαθητές Δεν μου καταλαβαίνεις. η ντουλάπα, το οτιδήποτε και όλα αυτά συσσωρεύονταν μέσα μου χρόνια με τα χρόνια. Μπήκα στη δουλειά αυτή και η δουλειά μας, κακά τα ψέματα, είναι ανδροκρατούμενη. Καλώς ή κακώς αυτή είναι η δουλειά μας. Και όταν με γιουχάρανε με αυτόν τον τρόπο, έλεγα οκ. Βασιλική, αυτό είσαι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι αυτή τη στιγμή για αυτούς. Και όμως τους Άρα, απέδειξα είχες αποδεχθεί δηλαδή αυτό που λέγανε. ότι είμαι παραπάνω κιλά. Ναι ρε παιδιά, είμαι παραπάνω κιλά. Τι να κάνουμε τώρα. Όχι, ενώ είχες αποδεχθεί μέσα σου ότι θα κάνω υπομονή. Ναι, έπρεπε. Στο Λύκειο πώς το διαχειρίστηκες, που ήσουν λίγο πιο μικρή, Θα σου ανώριμη. πω, στο Λύκειο επειδή μεγαλώνεις, είναι η εφηβεία, δεν μιλούσα. Όσο και να μην το πιστεύεις για εμένα, που ξέρεις ότι αντιδράω όταν μου πει κάποιος κάτι, δεν μιλούσα. Δεν μιλούσα καθόλου. Δηλαδή, μου κάναν bullying συνέχεια και με γιουχάρανε και δεν μιλούσα. Είναι λίγο περίεργο το να. Η σιωπή είναι η καλύτερη απάντηση. Αλλά Δεν νομίζω ότι πόσοι το έκανα γι' αντέχουν αυτό. όμως? Νόμιζα ότι δεν άντεχα περισσότερο να μου πει κάτι κάποιος άλλος για κάτι. Και θα σου πω, εκατοντάδες ανθρώποι έχουν έρθει στη ζωή μου, φίλοι, γνωστοί, παρέες, οτιδήποτε θες πες το και θα μου πούνε κάτω για τον εαυτό σου, για την υγεία σου. Φίλε, όταν το θέλω να το κάνω, θα το κάνω. Δεν έχω ενοχλήσει κανέναν, δεν πειράζω κανέναν. Προφανώς, όσο και να μην το πιστεύετε, δεν είναι ότι θέλω να ξυπνάω το πρωί και να βλέπω τον εαυτό μου ότι είναι στα 10 κιλά. Δεν τρέπομαι πλέον να το πω. Εντάξει, δεν είναι κάτι να ντρέπεσαι. Απλά, εμένα η ερώτηση ξέρεις ποια είναι, ότι αυτό έρχεται από πολλές καταθλιπτικές περιόδους. Θα σου πω ευθέως, είναι συναισθηματική πείνα. Δεν τρώω επειδή πεινάω, τρώω επειδή Δηλαδή, μπορεί να μην είμαι καλά, θα ξεσπάσω και είναι το 100% μου συναισθηματική πείνα.
Είναι λίγο δύσκολο να το διαχειριστείς. Το Ε, έχω είναι, βιώσει, αλλά για κάποιο λόγο. είναι πιο δύσκολο από οτιδήποτε κάθε... Είναι θυσμός. Ακόμα και αυτό είναι θυσμός. Ναι, το ξέρω. Και θα σου πω. Δεν το είχα πει σε πολλούς και το ξέρεις κιόλας ότι από τους βασικότερους λόγους που έκατσα φέτος είναι γιατί έκανα βαριατρικό χειρουργείο. Δεν θα ντρέπομαι να το πω. Όποιος πει ότι είναι το πιο εύκολο από το να κάνεις διατροφή, παιδιά δεν είναι. Όχι, μετά από ένα σημείο. Δεν είναι παιδιά εύκολο, γιατί είμαι ένας άνθρωπος που φοβάται, όχι τη βελόνα, με το που μπαίνω στο νοσοκομείο, είναι υδρώνω, λέω αυτό ήταν πεθαίνω και αυτά. Εγώ αυτό που βίωσα σαν βασιλική, ότι άκουγα ότι όλος ο κόσμος όταν έμπαινε να κάνει αυτό το χειρουργείο, ήταν χαρούμενος. Ήμουνα χαρούμενη, αλλά ήμουν και αγχωμένη. Πολύ. Είναι λογικό. Όταν βγήκα από το χειρουργείο, βγήκε μια άλλη βασιλική. Όχι επειδή, θα σου το πω ευθέως, μου κόψαν το στομάχι, μου έκανα καινούργιο στομάχι, να το πω και έτσι απλά. Είναι λες και έφαγα σφαλιάρα. Δεν άλλαξα λίγο το χαρακτήρα μου σε κάποια πράγματα. Πέρασα αρκετά δύσκολα. Και ακόμα περνάω δύσκολα, γιατί δεν έχει περάσει πολύς καιρός. Περνάω δύσκολα με την έννοια ότι πρέπει να μάθω σε ένα καινούριο τρόπο ζωής που τα προηγούμενα 27 χρόνια δεν ήξερα. Ναι, δεν είχες βρει αυτή τη λύση, αυτή τη δύναμη. Όχι. Και όταν βγήκα από το χειρουργείο, ο γιατρός μου γύρισε και μου είπε «Βασιλική, τι έπαθες, γιατί είσαι έτσι μέσα στην κατάθλιψη?» Νόμιζα ότι τελείωσε η ζωή μου, Αντώνη. Νόμιζα ότι εδώ είναι τέλος. Τι κάνω τώρα στη ζωή μου? Γιατί τόσο πολύ. Θα σου πω. Ήθελα να το κάνω. Με παρότριναν και οι αδελφοί μου και η μαμά μου. Νομίζω ότι δεν ήμουν αρκετά έτοιμη στο να μπω σε ένα χειρουργείο. Νομίζω ποτέ δεν είσαι έτοιμος. Και μετά όμως κατάλαβα ότι ποτέ κανένας δεν είναι έτοιμος για το οτιδήποτε έχει να κάνει με την υγεία. Δυστυχώς ότι η υγεία πρέπει να φτάσει στα ωριά της για να το κάνουμε. Θα σου μιλήσω προσωπικά για ένα πολύ πιο απλό χειρουργείο που το έχει κάνει με το γόνατο. Ναι. Μέχρι να πάθω τη ρήξη, που μου έλεγε ο γιατρός, πήγαινε τώρα είναι ακόμα νωρίς, με το μηνύσιο, χόνδρους και αυτά, κατάντησα να κάνω τέτοια ζημιά που δεν μπορώ να παίξω ακόμα. Γιατί ρήξη, κακή αποθεραπεία. Έλεγα είμαι μικρός, είμαι δυνατός, πάω γυμναστήριο. Αλλά αυτή τη στιγμή νομίζω έχουν περάσει 4 χρόνια, 5, πόσα έχουν περάσει και δεν μπορώ να παίξω. Γιατί έβγαλε αλλού προβλήματα που ζόρισα περισσότερο. Ναι. Εντάξει, όχι το ασχολήθηκα μετά. Μετά από ένα σημείο, εγώ έπαθα την κατάθλιψη, το παράτησα. Και είπα, μετά ήρθε και η οικογένεια, ήρθε και η Λιάννα κλπ. Ήρθαν άλλα πράγματα στη ζωή μου, αλλά έπρεπε να φτάσει στα όρια. Έφτασα στα όρια. Εγώ δεν ήθελα ούτε και εγώ να βλέπω έτσι τον εαυτό μου. Δεν μπορούσα κιόλας να κάνω και κάτι. Και αν μου πει κάποιος, ξέρεις τι, γιατί δεν το προσπάθησες περισσότερο? Ναι, παιδιά, το προσπάθησα και 2 και 3 φορές. Δεν μου έβγαινε. Δεν γινόταν αλλιώς. Και όταν πήγα στο γιατρό μου, γύρισε και μου είπε «Βασιλική, μη λέμε τώρα, μεταξύ καταργανέρεων ειλικρίνεια, δεν θα τα χάσεις τα κιλά με διατροφή. Μετά Από από εδώ ένα και σημείο, νομίζω. δεν θα τα χάσεις, γιατί έχει να κάνει και με την ψυχολογία σου». Και έτσι πήρα την απόφαση να κάνω αυτό το χειρουργείο, που δεν είναι και εύκολο. Γιατί ουσιαστικά ανοίγεις, σε κόβουνε, δηλαδή δεν είναι... Ναι, δεν γνωρίζω. Είναι λίγο πολύ ψυχοφθόρο. Ναι, είναι ψυχοφθόρο. Πέρασα αρκετά δύσκολα. Δηλαδή, υπήρχαν μέρες που δεν έπινα ούτε καν νερό γιατί φοβόμουν. Λέω, τώρα τι θα γίνει και πώς θα ζήσω. Είναι αυτό το κακό, ότι μπορεί να σας σκάσει πολύ μετά εκεί που ήσουν αλλιώς, μετά μπορεί να σας σκάσει πάλι πολύ διαφορετικά. Ναι, έπρεπε όμως να κάνω αυτή την αλλαγή στη ζωή μου για εμένα. Το τονίζω για εμένα, όχι για τους υπόλοιπους, ούτε για τον σύντροφό μου, ούτε και για τη δουλειά μου καν. Γιατί ακόμα και στη δουλειά μου έχω αποδείξει ότι ακόμα και με τα κιλά που είμαι, ότι στο πόστο που είμαι μπορώ να ανταπεξέλθω. Και το ξέρεις και εσύ πάρα πολύ καλά, Ναι, έτσι. μα ξεκίνησες λέγοντας πόσο πιστεύεις σε σένα. Οπότε αν μου έλεγες ότι έκανα το χειρουργείο για να καλύψω τον σύντροφό μου, θα ήταν λίγο... Να πούμε εδώ στο σημείο ότι ο σύντροφός μου ήταν 100% μαζί σε αυτό. Αυτό είναι σημαντικότερο. Ήτανε δίπλα μου και ξέρεις, και ντρεπόμουν κιόλας και έλεγα και άμα θέλω κάτι και δεν μπορώ να το κάνω.
δεν κόμπιασε πουθενά. Σπανίζουν αυτοί οι άνθρωποι, νομίζω. Είναι καλός, αλλά σε μια σχέση ποτέ τα πάντα δεν είναι ρόδινα, Αντώνη. Σε καμία σχέση. Το έχουμε πει και πριν, το έχουμε ξαναφέρει. Ναι, Είμαστε άνθρωποι. ναι, πάνω απ' Δεν όλα είναι υπάρχει ο αυτό. τέλειος. Όχι, παιδιά, ούτε Είναι να καν. δέχεσαι τον άλλο όπως είναι. Όχι, δέχεσαι τον άλλον όπως είναι επιλογή σου. Και από εκεί και πέρα, αν θέλετε πορεύεστε μαζί, αν δεν θέλετε όχι. Ακριβώς. Εμένα σε αυτό το χειρουργείο ήταν δίπλα μου, είπαμε πάμε, κάντο για σένα. Εγώ σε γνώρισα με τα κιλά που είσαι, δεν με νοιάζει λέει καν, αλλά ήθελα να το κάνω για μένα. Σημαντικότερο. Έχεις πληγώσει ποτέ κάποιον? Ναι. Πολύ. Πολύ όχι, αλλά έχω πληγώσει. Έχεις μετανιώσει ή πιστεύεις ότι... Αν το άξιζε, πιστεύω ότι το άξιζε. Το άξιζε. Ναι. Ήτανε σε σχέση σου, ήτανε φίλος, φίλη, κάτι? Ήτανε σου πρώην σου, ήτανε συνάδελφος? Θα σου πω, είναι μίξ. Είναι και πρώην σχέση μου και πρώην φιλική σχέση. Το άξιζε. Θεωρώ ότι είναι να πάρεις αυτή τη ζωή, το παίρνεις. Και δεν είναι ότι, για να το τονίσω ότι έκανα κάτι κακό, είναι ότι έρχεται το πλήρωμα του χρόνου και ο καθένας παίρνει αυτό που αξίζει. Σίγουρα. Και πλήγωσα με τον τρόπο μου γιατί νομίζω ότι έπρεπε να το κάνω. Δεν θέλω το κακό κανενός. Εντάξει, νομίζω ότι Δεν υπάρχουν βέβαια υπάρχει άνθρωποι. στο λεξιλόγιό μου η λέξη μισό. Ας είναι οποιοσδήποτε ας είναι καλά, αλλά μακριά από μένα. Αν θέλει να είναι στη ζωή μου, ας είναι. Αν δεν θέλει, δεν Σίγουρα. πιέζω κανέναν να είναι καλά, να περνάει καλά. Κανένα πρόβλημα. Τι πλάνα έχεις για το μέλλον? Και τη Βασιλική? Θέλω να κάνω πολλά ταξίδια, Αντώνη. Ταξίδια. Ναι. Έχεις στερηθεί? Έχω στερηθεί ταξίδια και θέλω να κάνω αρκετά ταξίδια. Δεν με ενδιαφέρει να σου το πω ότι να μου μείνουν λεφτά στην άκρη. Έχουμε χορτάσει, εγώ πιστεύω, βασικά σε Βασιλική έχω χορτάσει. Θέλω να κάνω ταξίδια. Θέλω να κοιτάξω τον εαυτό μου. Δεν ξέρω αν στο μέλλον έρθει κάποιος γάμος. Ανυπομονούμε. Δεν ξέρω αν ανυπομονώ. Δεν ξέρω αν θα έρθει. Αν θα έρθει θα το καταλάβετε. Να δείτε πρόσκληση. Όχι, αν έρθει θα το καταλάβετε γιατί θα είναι μεγάλο. Το έχω πει. Όλα είναι πιο εύκολα. Θυμάμαι ότι τα expectations για το μονόπετρο, τότε εγώ το είχα δώσει. Ήταν λίγο υψηλά. Έχεις βάλει ένα Το λέω άγχος? και τώρα στον Παναγιώτη ότι ξέρεις κάτι από 3-4 χιλιάρικα λιγότερο δεν έχει. Να το βάλεις μην πω πού. Ναι. Δηλαδή έλεγα ότι ξέρεις είναι αυτό. Αλλά θα σου πω. Έχω μάθει και στα λίγα στη ζωή μου. Έχω μάθει όμως και στα πάρα πολλά. Παιδί μου, εντάξει. Δεν με απασχολεί πραγματικά, για να πούμε και λίγο σοβαρά τα πράγματα, αν θα μου δώσει δαχτυλίδι 1.000 ευρώ ή 2.000 ευρώ, θέλω, αν γίνει ό,τι γίνει, είναι επειδή το νιώθει ο άλλος. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Όχι επειδή πρέπει, γιατί... Ότι πήρα 15.000 δαχτυλίδι στην Ινδιάνα, δεν σημαίνει ότι... Και τα βρήκαμε πού? Στο δρόμο. Κατάλαβες. Εντάξει, μπήκαμε η μέρα στο Τέμου, μίλησα εκεί με έναν άνθρωπο, Ναι. δεν μιλούσε καλά αγγλικά, μου έδωσε εκεί πέρα ένα δαχτυλίδι, το βλέπω, εντάξει, το πίστεψε η αλήθεια είναι, 15 ευρώ πλούς, μην το πεις πουθενά. Βέβαια, εννοείται. Το πίστεψε. Παντρεύτηκα, έφυγε, έκανε την υποχρέωσή μου, φυλάκια. Δεν με νοιάζει, δεν με απασχολεί. Θέλω απλά ο άλλος και να σου πω και κάτι. Το έχω βιώσει. Γιατί να ταΐσω 300 άτομα και να μην τα δώσω αυτά τα λεφτά και να πάω ένα ταξίδι ζωής με τον άντρα μου. Ακριβώς, συμφωνώ απόλυτα. Να μην ανοίξω το σπίτι μου, να μην κάνω κάτι με αυτά τα λεφτά, να κάνω ένα σπίτι τεράστιο, το οτιδήποτε. Δηλαδή, θα ταΐσω εγώ 300 άτομα που κάτω από 30.000 ευρώ με 300-400 άτομα δεν πάει. Σου λέω τώρα ένα παράδειγμα. Ναι. Για να έρθουνε, να φάνε και να πούνε μετά από πίσω από την πλάτη σου πω δεν μ' άρεσε το φαγητό, έπρεπε να διαλέξει καλύτερο catering. Εγώ ήταν Α5 Wagyu. Όχι. Α4. Α4. Κολλά. Δεν με νοιάζει. Προτιμώ ότι τα λεφτά αυτά, αντί να ταΐσω κόσμο,
Να τα φάω εγώ, ρε παιδί μου. Ρε φίλε, Στο να τα φαγητό, φάω όχι κάτι άλλο. εγώ. Να τα φάω Εσύ, εγώ, εσύ. ναι. Όχι, συμφωνώ. Να πάω ένα συμφωνώ. ταξίδι, να τα αξιοποιήσω με τον σύντροφό μου, με τον άντρα μου. Εγώ με τις άποψεις ότι αυτοί που καλούν στον κόσμο 300-400 άτομα, τσιγάρε φίλε. Πάλι καλά, γιατί εμένα ήρθαν 299. Γιατί 300 με Ναι, έκανες και ναι, εμένα. ναι, ναι. Πάλι καλά που δεν μπορούσε ο Γιαννάκης. 100-150 άτομα βαριά. Βαριά Δηλαδή. τι εννοείς, βαριών κιλών. Ναι, ναι. Παιδιά, μείνε λίγο. Όχι, καταλαβαίνω το εννοείς. Καταλαβαίνω απόλυτα. Και ο κόσμος πλέον δεν έχει λεφτά για να το κάνει όλο αυτό. Πραγματικά κιόλας. Δηλαδή Ισχύει, είχα πάει ισχύει. σε γάμο με 700 άτομα. Και όταν μου το είπανε, Εντάξει, αυτό είναι πάλι λέω, υπερβολή. Όσο μεγάλο σόι και να έχεις. δεν είναι το show, είναι Ξέρεις αυτό τι, που πρέπει καλή- να καλέσεις όλο το Το χωριό, πέμπτο. όλη Ναι, την ναι, ναι, πόλη. ναι. Όχι, δηλαδή, δηλαδή, πραγματικά, αν είχα τα λεφτά του Μαρινάκη, τώρα να μου έλεγες, θα έκανα το μεγαλύτερο γάμο τώρα, αύριο. Αύριο θα τον έκανα. Ναι. Αλλά για μένα δεν έχει τώρα ακόμα να κάνει με τα χρήματα, γιατί δεν είμαι ok ακόμα να το κάνω. Μπορεί να έρθει, μπορεί και να μην έρθει. Αλλά όχι, παιδιά, εγώ είμαι της άποψης και τα λεφτά ξοδέψτε στα ταξίδια, με τον σύντροφό σου να κάνετε αυτά που θέλετε. Δεν αξίζει να κάνεις πράγματα για τους άλλους. Σίγουρα. Για να τα δει ο άλλος, τα έκανε. Όχι. Σίγουρα πιστεύω. Τι συμβουλή θα έδινες για να κλείσουμε έτσι ένα ωραίο βίντεο, τι συμβουλή θα έδινες στην μικρή Βασιλική, αν γίνουν στο χρόνο πίσω. Να άκουγε περισσότερο. Να άκουγε περισσότερο. Ναι, ναι. Τις συμβουλές που τις δίνανε για τα πάντα. Και ειδικά για τις μάνες, έπρεπε να ακούω και λίγο σε κάποια πράγματα τη μάνα μου, γιατί παιδιά, κακά τα ψέματα, οι μανάδες δεν θέλουν το κακό μας. Νομίζω είναι από τα μοναδικά άτομα που θα σου πούν την αλήθεια όπως έχει. Που η αλήθεια πονάει. Ναι, πονάει. Και έπρεπε να την ακούω όχι μόνο εκείνη και την οικογένειά μου, γιατί όπως ξέρεις, ο πατέρας μου έχει φύγει από τη ζωή εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έπρεπε να τους ακούω. Και ένας από τους λόγους που ξεκίνησα στο αεροδρόμιο ήταν η μαμά μου. Γιατί μου έλεγε έλα. Και έλεγα ρε μάνα, τι θα κάνω εγώ εκεί, εγώ δεν ξέρω. Ναι, ναι, ναι. Φοβόμουν, σε τι μονοπάτια θα μπω, τι θα κάνω. Και ήταν από τις καλύτερες συμβουλές που μου έδωσε, μην το συζητάμε. Μα φαίνεται ότι το εξέλιξες. Ναι, γιατί δεν ήξερα ότι θα μ' αρέσει. Αλλά ακόμα και όταν με βλέπει να στεναχωριέμαι, ακόμα και τώρα για τη δουλειά, ξέρεις, μου έχει πει πολλές φορές, άμα θέλεις, παράτα τα. Ναι. Άμα δεν σου κάνει καλό πλέον. Είναι ζώρικο να σε βλέπει μια μητέρα να είσαι χαλιά. Ναι, γιατί η κάθε μάνα έχει όνειρα για το παιδί της. Δεν θέλω κάτι άλλο. Θέλω ηρεμία, υγεία και να κάνω πολλά ταξίδια. Τέλεια. Τι ευχή θα έδινες για να κλείσουμε το βίντεο, ωραία. Στους υπόλοιπους. Στο γατάκι μου εκεί κάτω. Ναι. Το βλέπω τόση ώρα. Να κάνουν αυτό που θέλουν. Νομίζω είναι καλύτερο αυτό που είπες. Να κάνουν αυτό που θέλουν. Όχι, παιδιά, πρέπει, μακριά από τα πρέπει, αυτό που θέλετε πραγματικά και θέλει η ψυχούλα σας. Και να κοιτάτε τον εαυτό σας, όχι σε σημείο εγωισμού, φροντίδας. Έχει να κάνει με τη φροντίδα του εαυτού μας. Αυτό που λες ισχύει. Αυτό ήταν λοιπόν ένα επεισόδιο, ακόμα ένα επεισόδιο βασικά, που πέρασε ένα ωραίο απόγευμα με τη Βασιλική. Ναι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να είμαστε κι εμείς καλά και μέχρι το επόμενο podcast τα λέμε. Φιλάκια. Το stream μου είναι. Έρχομαι. Το κόκκινο θέλω. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.